Χαίρετε, καλησπέρα. Τι κάνετε και πώς είστε? Σήμερα θα σας παρουσιάσω την τέταρτη εκπομπή για τον προφήτη Μωάμεθ. Η εκπομπή φυσικά φέρει τον τίτλο «Προφήτης Μωάμεθ, γυναίκες, αρώματα και προσευχές», όπου θα δούμε τι γνώμη είχε ο Μωάμεθ για την επίγεια κατάσταση του ανθρώπου και εννοείται θα δούμε και τι γνώμη είχαν για αυτόν στην αρχή οι Πέρσες. Τι γνώμη είχε αυτός για τους χριστιανούς, γιατί στα διάφορα ταξίδια που έκανε προφανώς ήρθε σε επαφή με διάφορες ομάδες ναζιραίων ή ναζωραίων, και αν μπορώ καλά να θυμηθώ, έτσι με αυτήν την ονομασία, με αυτό το όνομα, πρέπει να αποκαλούσε και ο Ιουλιανός τους χριστιανούς, Ναζωραίος. Διαβάζω λίγο κάτι το οποίο μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, καθώς σκεφτείτε ότι υπάρχει μια επιστολή η οποία είχε γραφτεί προκειμένου να βρεθεί αλυσοδεμένος ο Μωάμεθ στην αυλή ενός βασιλιά. Διαβάζω ακριβώς από το βιβλίο του Hans Christian Huf, το εν λόγω μέρος, το οποίο για μένα είναι ίσως από τα σημαντικότερα, γιατί δείχνει πόσο πολύ είχαν υποτιμήσει και οι Πέρσες, αλλά φαντάζομαι αργότερα και οι Δυτικοί, την δύναμη που είχε ασκήσει, την δύναμη που ασκούσε αυτός ο άνθρωπος, και πάνω απ' όλα την πνευματική δύναμη που ασκούσε αυτός ο άνθρωπος στα πλήθη. Ακούστε, ακόμα δεν μπορούσε, ο ίδιος προφανώς ο Μωάμεθ, δεν μπορούσε να φανταστεί, λέει, ότι κάποτε θα γράψει επιστολές στους αυτοκράτορες της Ρωμαιοβυζαντινής και της Περσικής Αυτοκρατορίας. Μία από αυτές τις επιστολές του Μωάμεθ παρακινεί, λέει, τους άρχοντες να ασπαστούν την Ισλαμική πίστη, το Ισλάμ δηλαδή, η οποία, λέει, έχει γράψει παγκόσμια ιστορία, και θα δείτε σε λίγο και το γιατί. Ο Πέρσης Αυτοκράτορας απαντά με μία επιστολή στον κυβερνήτη του στην Ιεμένη. Δηλαδή τους λέει ο Μωάμεθ, παιδιά, ασπαστείτε το Ισλάμ. Και απαντά ο Πέρσης Αυτοκράτορας, ωραία, στον αντίστοιχο στην Ιεμένη, και του λέει τον κυβερνήτη της Ιεμένης, η οποία η Ιεμένη τότε, να ξέρετε, είχε και πάρα πολλούς Αιθίωπες χριστιανούς, ωραία, και πάρα πολλούς Ιουδαίους. Κάτι το οποίο έχει περάσει εντελώς στα ψηλά γράμματα της ιστορίας. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε. Του λέει λοιπόν, αυτός ο Άραβας, υποτιμητικά, που εμφανίστηκε από το Χιτζάζ, μας έστειλε μια απίστευτη επιστολή. Λέει τώρα ο Πέρσης στον Ιεμενίτη κυβερνήτη. Στείλε 2 ευφυείς άνδρες να μου τον φέρουν αλυσοδεμένο για να τον ανακρίνω και να δω και θα αποφασίσω εγώ τι θα τον κάνω. Αν αντισταθεί στις διαταγές μου, πήγαινε με ένα ασκέρι, στράτευμα δηλαδή, και στείλε μου το κεφάλι του. Αυτή είναι η επιστολή που στέλνει ο Πέρσης, ωραία, προς τον Ιεμενίτη κυβερνήτη. Ο Πέρσης Αυτοκράτορας προς τον Ιεμενίτη κυβερνήτη. Μια καλησπέρα στο live chat να πω, την Έφη, τη Γεωργία, τη Μαρία την Αναγνώστου, τον Μπίλτον το Πάλι, και τον Γιώργο τον Οικονόμου, και την Σεραφίνα από την Ρόδο. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Και να συνεχίσω εγώ την διήγηση. Ποιος θα το περίμενε λοιπόν ότι μόλις 16 χρόνια αργότερα από την επιστολή, το βασίλειο αυτού του αυτοκράτορα, προφανώς είναι του Πέρση, θα κατακτηθεί και θα εξισλαμιστεί. Στα ταξίδια λοιπόν με τον θείο του συνεχίζουμε, λέει ο Χουφ, ο Μωάμεθ γνωρίζει Ιουδαϊκές και χριστιανικές κοινότητες που, επαναλαμβάνω, υπήρχαν τότε και στην Ιεμένη και στην Αιθιοπία και προφανώς και σε άλλες περιοχές, τις οποίες είχαν προσπαθήσει και οι Ρωμαίοι από παλαιότερα, αλλά και μετά και οι Βυζαντινοί, να τις θέσουν υπό την κυριαρχία και τον έλεγχό τους ως συμμάχους, ιδίως τόσο την Ιεμένη όσο και την Αιθιοπία, 2 χώρες δορυφόροι. Λοιπόν, θα συναντήσει λοιπόν χριστιανούς μοναχούς που, λέει, και εδώ είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ παράξενο, η πνευματικότητά τους, λέει, τον εντυπωσιάζει τόσο πολύ που στο Κοράνιο 5.85 γίνεται λόγος για αυτούς. Και λέει ο ίδιος, υποτίθεται. Τώρα, ο ίδιος δεν ξέρω. Γιατί τα έχω πει.
η δράση του που ξεκινάει περίπου μετά το 600 κάτι, ωραία, όπου πλέον είναι ενήλικας άντρας, εδώ είναι το πιο παράξενο στοιχείο. Η δράση του Μωάμεθ το έχω πει ξανά και σε άλλες εκπομπές και θα το λέω και θα το ξαναλέω μέχρι να το θυμούνται όλοι πάρα πολύ καλά. Η δράση του Μωάμεθ κατά έναν πάρα πολύ παράξενο τρόπο συμπίπτει απόλυτα με τη θεωρία του Χέριμπερτ Ήλιχ, ωραία, das erfundene Mittelalter, ο οποίος υποστηρίζει ότι αυτοί οι 3 αιώνες από το 620 κάτι, νομίζω 614 μέχρι περίπου το 1000, 1010 κάπου εκεί, είναι 3 αιώνες ψεύτικοι. Όλα είναι ψέμα. Τώρα, ο καθένας, κάλπικη ιστορία δηλαδή, γραμμένη από μοναχούς. Οπότε ο καθένας μπορεί να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα για το τι ακριβώς έχει παιχτεί σε αυτό το διάστημα. Εντάξει, τι παίχτηκε. Να πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Όσα βιβλία και να έχεις διαβάσει, δεν ξέρω είναι η σωστή απάντηση. Καλησπέρα και στον Αρβανίτο Χρήστο, την Αναστασία Ελευθεριάδου και τον Κάρολ Στεφάνο. Λοιπόν, να συνεχίσω τώρα. Θα βρεις λοιπόν, λέει, ό,τι πιο φιλική απέναντι στους πιστούς είναι εκείνοι που λένε είμαστε Ναζωραίοι. Λέει λοιπόν ότι οι πιο φιλικοί άνθρωποι που θα συναντήσεις στο δρόμο σου είναι αυτοί που αυτοχαρακτηρίζονται Ναζωραίοι. Ναι, αλλά εδώ δημιουργείται ένα πρόβλημα. Και πάλι, όπως δημιουργείται σχεδόν πάντα πρόβλημα όταν κάνει ο θετικός εκπομπή. Ποιο είναι το παράξενο? Το παράξενο είναι ότι δεν αυτοχαρακτηρίζονται ή τουλάχιστον δεν τους χαρακτηρίζει ο Μωάμεθ ως χριστιανούς. Τους χαρακτηρίζει Ναζωραίους. Και γιατί να τους χαρακτηρίσει Ναζωραίους? Γιατί Ναζίρ, όπως ακριβώς υποτίθεται και ο βαφτιστής ο Ιωάννης, Ναζίρ, Ναζωραίοι, Ναζιράτ, ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι αφιερώνονταν από πάρα πολύ μικρή ηλικία, σχεδόν από την κοιλιά της μάνας τους, στο Θεό. Ωραία, σχεδόν από την κοιλιά της μάνας τους. Αφιερώνονταν στο Θεό. Και κάποια στιγμή, εφόσον θα είχαν ολοκληρώσει υποτίθεται, ωραία, την τιμή τους προς το Θείο, νομίζω πως μπορούσαν κάποια στιγμή να ξαναγυρίσουν κανονικά στη ζωή τους. Αυτό θα το ψάξω πιο καλά, η αλήθεια είναι, θα το ελέγξω. Καλησπέρα και στον Γκρέκο και θα το ξαναδούμε σε επόμενη εκπομπή. Γιατί νομίζω ότι κάπου το διάβασα, ότι οι Ναζωραίοι μπορούσαν να κάνουν δηλαδή αυτό το πράγμα, δηλαδή να τιμήσουν το Θεό, εφόσον ο πατέρας τους είχε αφιερώσει και η μάνα τους στη θεότητα και μετά από κάποια στιγμή μπορούσαν να ξαναγίνουν αυτό που λέμε κανονικοί πολίτες. Ωραία, έγινε που λέμε πολίτης. Ωραία, το καταλαβαίνουμε όλο αυτό? Ελπίζω να το έχω πει αρκετά απλά και λιανά. Αυτό έχω διαβάσει τουλάχιστον. Και αυτό φυσικά είναι και κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ παράξενο, γιατί άμα ο Ιησούς ήτανε Ναζωραίος, Ναζίρ, ωραία, αφιερωμένος στο Θεό. Ναζίρ, αυτό σημαίνει Ναζίρ. Ναζίρ σημαίνει αφιερωμένος στο Θεό. Αν ο Ιησούς ήτανε Ναζωραίος, δεν μπορεί να ήταν από τη Ναζαρέτ. Εντάξει. Και όλο το αφήγημα καταστρέφεται κατευθείαν. Όλο το αφήγημα πάει στα σκουπίδια. Γιατί σημαίνει ότι άλλο πράγμα ήταν γραμμένο για αυτόν, άλλο πράγμα εννοούσαν αυτοί που γράφανε για τους Ναζίρ Ναζωραίους. Απλά μετά στη συνέχεια οι αμόρφωτοι του Βυζαντίου προφανώς ή δεν το εμπέδωσαν σωστά ή δεν το κατάλαβαν σωστά και αντί για Ναζίρ Ναζωραίος αφιερωμένος στο Θεό, μπορεί να νομίσαν ότι ήταν κάποια πόλη. Ή που δεν παίζει. Δεν παίζει. Το πιο πιθανό σενάριο είναι ότι θέλανε, καλησπέρα Αντρέα, το πιο πιθανό σενάριο ήταν οι Βυζαντινοί να θέλανε απλά να σκεπάσουν την αληθινή ιστορία. Εντάξει, έτσι μια παρένθεση, γιατί ο Μωάμεθ τους αναφέρει ως Ναζωραίους, που σημαίνει ότι οι Ναζωραίοι ίσως να ήταν άλλη σέκτα από τους Ορθόδοξους Χριστιανούς. Ίσως, γιατί επαναλαμβάνω ο Ναζωραίος αναφέρει και ο Ιουλιανός. Και δείτε, ή τουλάχιστον μπορεί έτσι να χαρακτήριζε όλους τους χριστιανούς. Έτσι. Αλλά δείτε κάτι παράξενο. Λέει ο Μωάμεθ. Και αυτό επειδή
ανάμεσά τους υπάρχουν, στους Ναζωραίους, υπάρχουν ιερείς και μοναχοί και επειδή δεν είναι υπερόπτες. Αλλά αν έχεις την απορία, αν έχετε την απορία για ποιο λόγο επικράτησε το Κοράνι και ο Μωάμεθ, θα σας το διαβάσω σε λίγο. Και πιστεύω ότι θα καταλάβουν όλοι οι θετικοί, οι εγγεγραμμένοι στο κανάλι, θα καταλάβουν, πιστεύω, για ποιο λόγο κατάφερε και επικράτησε συγκεκριμένα ο Μωάμεθ. Μόλις φτάσω σε εκείνο το σημείο, αφού φυσικά συνεχίσω την αφήγηση του Χουφ. Αυτή, λέει, η φιλική παραδείξη είναι εντυπωσιακή. Ιδιαίτερα επειδή προηγείται μία πρόταση που χαρακτηρίζει τους Εβραίους και τους Χριστιανούς ως εκείνους τους ανθρώπους που είναι οι πιο εχθρικοί απέναντι στους πιστούς. Προφανώς το Ισλάμ εννοεί, αφού το Ισλάμ ακόμα δεν έχει εδραιωθεί. Παράξενο. Που συγκρίνουν τον Αλλάχ με άλλους θεούς. Είναι εντυπωσιακό αυτό. Εδώ βάζω μια τελεία. Πότε πρόλαβε το Ισλάμ να εδραιωθεί? Πότε πρόλαβε το Ισλάμ να γραφτεί? Πότε πρόλαβε το Ισλάμ να αποκτήσει θεό δικό του, τον Αλλάχ, έτσι, τον Αλλάχ? Και πότε πρόλαβαν όλοι αυτοί να γίνουν εχθρικοί? Θα πρέπει προφανώς να υπήρχε μια... Δεν μπορεί από το μηδέν να ξεκίνησε το Ισλάμ, αφού ξέρουμε και έχουμε αποδείξει ότι και ο χριστιανισμός δεν ξεκίνησε από το μηδέν. Δεν ξεκίνησε από το μηδέν. Είχε προϊστορία. Μεγάλη προϊστορία. Ωραία. Άρα, εδώ ίσως έχουμε ένα πρώτο μικρό ίχνος ότι οι πλαστογράφοι, οι μεταγενέστεροι, έχουν βάλει και πάλι το χεράκι τους. Γιατί αυτό εδώ πέρα είναι πάρα πολύ παράξενο. Πώς γίνεται να είναι οι πιο εχθρικοί απέναντι στους πιστούς? Προφανώς και εννοεί του Ισλάμ. Από τη στιγμή που ακόμα δεν έχει γραφτεί, ακόμα, όσο ήταν εν ζωή υποτίθεται ο Μωάμεθ, ακόμα δεν είχε εδραιωθεί καν το Ισλάμ. Ούτε είχε επεκταθεί. Αυτά γίνανε αιώνες αργότερα. Έτσι. Ναι, μεν ο ίδιος έκανε κατακτήσεις, ήταν τρομερός στρατηγός, είπαμε, Μεσσίας. Τα είχε όλα. Στρατηγός, πολιτικός, θρησκευτικός ηγέτης. Πιο Χριστός πεθαίνεις. Δηλαδή πιο Χριστός από τον Μωάμεθ δεν υπάρχει. Και αυτό είναι κάτι το οποίο ο κόσμος, δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν το καταλαβαίνει. Έτσι. Σχετικά με τον Μωάμεθ. Το πόσο σοβαρό είναι δηλαδή αυτό το θέμα, ότι όπως προκύπτει η φιγούρα του Μωάμεθ, και το έχω πει πολλές φορές, καλησπέρα Γιώργο, όπως προκύπτει από το Κοράνι η φιγούρα του Μωάμεθ, φαίνεται να είναι η τέλεια ενσάρκωση, ο τέλειος άβαταρ του Μεσσία. Ο τέλειος άβαταρ του Μεσσία. Του Εβραίου Μεσσία. Έτσι. Σκέψου λίγο το γιατί. Σκέψου λίγο το γιατί. Θα σου πω γιατί. Γιατί ο Χριστός δεν εκπληρώνει τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα. Ήρθε, υπέφερε, υποτίθεται, σταυρώθηκε και πέθανε. Έτσι. Ωραία. Και μετά και καλά αναστήθηκε, μεταμορφώθηκε, αναλήφθηκε και ούτω καθεξής. Αλλά μπορεί αυτό να συγκριθεί με τον Μωάμεθ που κατέκτησε τα πάντα, που ήταν στρατιωτική ευφυΐα, πολιτική ευφυΐα και θρησκευτική ευφυΐα? Γιατί έκανε και τα τρία. Έκανε και πολιτική, έκανε και ίδρυσε υποτίθεται το Ισλάμ, το Κοράνι, και υποτίθεται ότι μεγάλωσε και τη χώρα του, ωραία, και κέρδισε τους εχθρούς του. Τι μας θυμίζει αυτό? Τι μας θυμίζει αυτό? Δεν μας θυμίζει αυτό το πράγμα αυτά που λέγανε τόσα χρόνια οι Εβραίοι? Ότι περιμένουμε ένα Μεσσία να έρθει, να μας φτιάξει το νέο Ισραήλ και ούτω καθεξής. Γι' αυτό ο κόσμος πρέπει λίγο αυτά να τα διαβάζει, έχοντας στο νου του όλες τις θρησκείες. Και τον χριστιανισμό και τον Ιουδαϊσμό. Γιατί είπαμε, αφού είναι αβρααμικές θρησκείες, θα έχουν κοινά πατήματα. Έτσι το βλέπω εγώ τουλάχιστον. Για να συνεχίσουμε. Στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου βρίσκεται μια αναπαράσταση, στην οποία Μωάμεθ με τις καμήλες του είχε ερτάλει με υπόκληση τον χριστιανό μοναχό Μπαχίρα. Εδώ είναι όλα τα λεφτά. Η εκτίμηση, λέει, απέναντι στους μοναχούς είναι εντυπωσιακή. Ακούστε. Επειδή ο Μωάμεθ στην ουσία περιφρονεί την ασκητεία τους. Και φτάνουμε στο ζουμί της εκπομπής που αξίζει να κοινοποιήσετε σε όποιον γουστάρει να μαθαίνει τα πάντα για τα πάντα. Λοιπόν, εδώ είναι, πιστεύω, που πρέπει να βάλω τους νίντζα.
Έτσι. Να σας πούνε να κάνετε κοινοποίηση και like και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ακούστε. Ο Μωάμεθ, λέει, περιφρονεί την ασκητία των μοναχών και την καταδίκη της σάρκας και των αισθησιακών απολαύσεων. Εδώ είναι που και εγώ ακόμα θα πάω τώρα στο live chat και θα βάλω καρδούλα. Γιατί πέτυχε ο Μωάμεθ? Φαίνεται. Δεν χρειάζεται να σας πω σχεδόν τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Δηλαδή, λέει ο άλλος τώρα, γιατί το Ισλάμ, γιατί καταφέρει το Ισλάμ να δυναμώσει τόσο πολύ σε σύγκριση με τον χριστιανισμό? Μα τι λες, ρε φίλε? Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Τα λέγαμε και πριν. Πρώτον, ο Μωάμεθ είναι η απόλυτη ενσάρκωση του Μεσσία. Έχει όλα τα στοιχεία του στρατιωτικού ηγέτη, πολιτικού, θρησκευτικού. Έτσι. Και το δεύτερο είναι αυτό ακριβώς. Το στοιχείο που ανέφερα μόλις τώρα, δηλαδή, πατάει στη γη. Δεν μισεί τη ζωή. Δεν μισεί τη ζωή. Ναι, μεν υμνεί το Θεό, το όνομα του Θεού, τον υμνεί, τον σέβεται, αλλά ακούστε λίγο τι λέει εδώ πέρα. Ωραία. Περιφρονεί την ασκητία των μοναχών και την καταδίκη της σάρκας και των αισθησιακών απολαύσεων που έχουν οι χριστιανοί. Και λέει, αρώματα, γυναίκες και προσευχές είναι για μένα τα πιο ωραία πράγματα στη γη, που το έχω βάλει φυσικά και στο εξώφυλλο και νομίζω ότι, τι να πεις τώρα, να διαφωνήσεις? Μπορείς να διαφωνήσεις με αυτό το πράγμα? Ενώ λοιπόν το παράξενο της υπόθεσης, από τη μία το σημερινό Ισλάμ, ο μουσουλμανισμός κατηγορείται για δεκάδες πράγματα τα οποία δεν ξέρω αν ξεκίνησαν με τον Μωάμεθ ποτέ ή αν τα κάνανε οι μεταγενέστεροι, οι παπάντζες, γιατί ένας άνθρωπος μπορεί, υποτίθεται, να εμφανίστηκε, να είπε 10 πράγματα και αυτά τα 10 οι άλλοι να τα κάνανε 200 και τα 10 που είπε να τα αλλάξανε. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Αλλά αρώματα, γυναίκες και προσευχές είναι για μένα τα πιο ωραία πράγματα στη γη. Δηλώνει ο Μωάμεθ. Αυτό είναι κάτι που θυμίζει μίσος κατά της ζωής? Ρωτάω. Όχι. Υπάρχει τέτοια παρόμοια δήλωση πουθενά στην Καινή Διαθήκη από τον Ιησού? Αρώματα, γυναίκες και προσευχές? Νομίζω ούτε το ένα ούτε το άλλο. Η μόνη περίπτωση που υπάρχει, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, είναι στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, νομίζω, όπου η Μαρία η Μαγδαληνή, έτσι, χρησιμοποιώντας με πολύ σεξουαλικό τρόπο τα λιτά μεγάλα κόκκινα πορτοκαλί τη φάση μαλλιά της, δώστε λίγο βάση σε αυτό το χρώμα. Από πού ήταν? Από την Ιρλανδία ήτανε? Από την Ιρλανδία ήτανε? Από τη Σκωτία ήτανε η Μαρία Μαγδαληνή και είχε τέτοια μαλλιά? Γιατί έτσι τη δείχνουν συνέχεια? Εμείς ξέρουμε ότι οι Εβραίοι είναι μαύροι Σιμίτες, μαύροι, μελαχρινοί. Οι Εμενίτες, καμένοι, υποτίθεται. Μαύροι, πιο μαύροι από μένα, υποτίθεται. Ο Μαγδαληνή όμως έχει πορτοκαλί μαλλιά. Η μόνη λοιπόν περίπτωση που φαίνεται να υπάρχει πολύ έντονη αισθησιακή αλληλεπίδραση του Ιησού με το γυναικείο φύλο, και μάλιστα ρωτήστε όποιον θέλετε θεολόγο και δείτε και τα βίντεο του Έρμαν και του Κέριερ, θα σας τα πούνε μόνοι τους ότι αυτή η πράξη που απλώνει τα μαλλιά της και σκουπίζει, και φυσικά πρώτα έτσι νομίζω τον χρήζει, ας το πούμε έτσι, με νάρδο, με πανάκριβο νάρδο, αρώματα. Τον χρήζει, τον ακουμπάει, του σκουπίζει τα πόδια. Αυτή η πράξη, η οποία έχει περάσει από τους μπούφους, γιατί μπούφοι είναι, άχρηστοι, ηλίθιοι, μπούφοι, όλοι αυτοί οι μελετητές οι δίθεν της Ελλάδας, όλοι, θα έλεγα τώρα γιατί είναι, λοιπόν, δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ με τη σημειολογία που υπάρχει στον Ιωάννη, γιατί το συγκεκριμένο εδάφιο δείχνει
σεξουαλικότητα και μάλιστα παρουσία και των μαθητών του Ιησού. Δεν θέλουν όμως οι αγαπητοί μας οι θεολόγοι. Εντάξει. Δεν θέλουν όμως οι θεολόγοι, οι αγαπητοί μας, οι καλοί, να ασχολούμαστε με το Ευαγγέλιο του Ιωάννη. Σου λέει κάτσε και διάβασε καλύτερα τον Ματθαίο, διάβασε τον Λουκά, τον Λουκά, διάβασε τον Μάρκο, αλλά μην διαβάζει τον Ιωάννη, γιατί ο Ιωάννης είναι λίγο μυστήριος. Τα λέει λίγο αλλιώς τα πράγματα ο Ιωάννης. Άσε που μετά ακολουθεί, σου λέει, και η Αποκάλυψη, που είναι για μας ό,τι χειρότερο. Για μας εννοούμε οι χριστιανοί το λένε αυτό. Γιατί το λένε αυτό οι χριστιανοί? Ξέρουν τι λένε. Γιατί η Αποκάλυψη είναι το μόνο κείμενο, έτσι, το μόνο κείμενο που, αν και χριστιανικό, δεν μιλάει για αγάπη, μιλάει για μίσος και για πόλεμο και για λεφτά. Η Αποκάλυψη του Ιωάννη μιλάει για λεφτά, εκκλησίες, υποτίθεται, πόλεμο, ωραία, πόλεμο ανάμεσα σε υποτίθεται ιερωμένους, για αιρέσεις, και φυσικά λέει για την πόρνη, τη Βαβυλώνα, η Ρώμη φυσικά είναι αυτή, μοιάζει καταπληκτικά δηλαδή με τα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας. Δηλαδή μοιάζει περισσότερο με τα αποκαλυπτικά κείμενα που βρέθηκαν στις σπηλιές του Κουμράν, και αυτό είναι κάτι που δεν τους αρέσει καθόλου φυσικά τους χριστιανούς, και φυσικά γι' αυτό και επέμεναν να μην μπει στον κανόνα της Καινής Διαθήκης η Αποκάλυψη του Ιωάννη. Τα λέω καλά, αγαπητοί μου θεολόγοι που με βλέπετε που και που? Τα λέω καλά, τα λέω πάρα πολύ καλά, τα λέω πιο καλά και από εσάς. Εντάξει, επέμεναν να μην μπει η Αποκάλυψη του Ιωάννη, γιατί είχε άλλα πράγματα, άλλα στοιχεία. Έτσι. Εδώ το Ευαγγέλιο του Ιωάννη μπήκε με το ζόρι. Επαναλαμβάνω, γιατί είναι το μόνο σημείο αυτό με τη Μαγδαληνή που του σκουπίζει τα πόδια. Ωραία. Είναι το μόνο σημείο που είναι άκρος ερωτικό. Γιατί είναι από τα ελάχιστα σημεία που υπάρχουν και αρώματα και γυναίκα και φυσικά και προσευχή. Έτσι. Εννοείται, αφού προς το τελείωμα υπάρχει και η επί του όρους ομιλία. Ωραία, υπάρχει μετά ο θάνατος, η Ανάσταση, η μεταμόρφωση. Τα ξέρετε αυτά, έτσι. Τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Στοιχεία δηλαδή που είναι πάρα πολύ κοινά. Αλλά μην απορείς λοιπόν γιατί επικράτησε ο Μωάμεθ. Ο Μωάμεθ είναι ο προφήτης της νίκης. Εν ολίγης, λένε οι χριστιανοί. Ο ένας λέει νίκησε τον θάνατο. Και καλά. Το πιστεύουμε? Φαίνεται να νίκησε το θάνατο αφού όλοι πεθαίνουμε? Όχι. Έρχεται λοιπόν ένας και λέει, ο Μωάμεθ, ας πούμε ότι είμαι ο Μωάμεθ, έτσι, και λέω, υπήρξε κάποτε ένας Ιησούς, σεβαστός προφήτης, όλα αυτά, ναι, που νίκησε το θάνατο. Και ο ίδιος ο Μωάμεθ σου λέει, εγώ θα νικήσω τη μιζέρια της ζωής. Εγώ θα σου προσφέρω ελπίδα όσο ζεις, για να ζήσεις τη ζωή καλύτερα. Προσέξτε, γιατί κέρδισε ο Μωάμεθ τόσους πολλούς πιστούς, έτσι. Και σκεφτείτε, δεν τους κέρδισε όλους με το σπαθί. Αυτό είναι μύθος, είναι μύθευμα αυτό των χριστιανών, ότι όλοι οι πληθυσμοί μπήκανε με τη βία και με το σπαθί στο Ισλάμ. Αυτό είναι μύθος. Μόνο και μόνο επειδή το Πακιστάν, νομίζω και η Σαουδική Αραβία, έχουν λίγο επιθετικές σημαίες, να το πούμε έτσι, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Δεν σημαίνει κάτι. Εγώ θα επαναλάβω τον λόγο που κέρδισε ο Μωάμεθ. Ποιος είναι ο λόγος που κέρδισε ο Μωάμεθ? Ο Μωάμεθ είναι άνθρωπος της νίκης. Είναι ο προφήτης της νίκης. Είναι ο άνθρωπος, θα το ξαναπώ, ο άνθρωπος προφήτης της νίκης, της ζωής. Γιατί αποδέχεται ότι ζει εδώ. Γιατί από τη στιγμή που βλέπει τους μοναχούς και τους ασκητές και σε εισαγωγικά τους κράζει και δεν αποδέχεται αυτό το πράγμα, γιατί σου λέει ότι εδώ υπάρχουν ωραία πράγματα. Υπάρχουν αρώματα, υπάρχουν γυναίκες, υπάρχουν προσευχές και φυσικά καταλαβαίνετε που το πάω. Θα μπορούσε, αν ζούσε σήμερα,
να το επεκτείνει και σε άλλα πράγματα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Σε άλλα πράγματα που σήμερα εμείς τα έχουμε και θεωρούνται πολυτέλειες. Έτσι. Εγώ αυτό πιστεύω ότι ήταν το πιο σημαντικό, αν θέλετε, αίτιο που κατάφερε τόσο ραγδαία το Ισλάμ και το Κοράνι να διαδοθούν. Και μην γελιέστε, όντως το Κοράνι έχει πολλά σημεία εκφοβισμού και μίσους. Δεν ξέρω ποιος τα έβαλε. Τα εδάφια είναι πάρα πολλά. Θυμίζει σε πολλά τον βασιλιά, δεν θα πω τον Ιησού, τον βασιλιά της Καινής Διαθήκης, που είναι επίσης πολλές φορές αυστηρός και παίρνει κεφάλια. Στις λεγόμενες παραβολές που λέει και ο Ιησούς, έτσι. Λοιπόν, αν έχει ελληνική χρειά, λέει ο Ανδρέας, έχει ελληνική χρειά. Πώς ακούγεται αυτό? Έχουμε έναν στρατιωτικό τύπου Μέγα Αλέξανδρο, ωραία, σε πιο πνευματική όμως κατάσταση, γιατί κατά τα ψέματα ο Μωάμεθ είναι πιο πνευματικός από τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος είναι επίγειος, ωραία, είναι επίγειος, είναι νικητής, είναι στρατιωτικός, είναι στρατηγός, είναι μαχητής. Και οι δύο κερδίζουν, ωραία. Αλλά ο Μωάμεθ είχε ψαχτεί περισσότερο. Γιατί? Λόγω της ερήμου. Η έρημος σε κάνει να ψάχνει σε περισσότερο. Η απομόνωση σε κάνει να ψάχνει σε περισσότερο. Σε στέλνει πιο πολύ στο πνεύμα. Ποιος είμαι, τι είμαι, γιατί βλέπω την έρημο τριγύρω μου, γιατί βλέπω αυτές τις αχανείς, τις παιδιάδες και δεν βλέπω τίποτα άλλο. Τι, πώς, πού, πότε, γιατί. Εντάξει. Αυτό πιστεύω εγώ. Πιο φιλοσοφημένος ενδεχομένως λοιπόν να ήτανε, δεν ξέρω. Έτσι, πάντως ήτανε και ηγέτης, είχε και πολιτική στόφα και φυσικά αργότερα, έτσι όπως προκύπτει από το Κοράνι, προφανώς και είχε και θεολογική δύναμη. Τώρα, αν αυτά τα κείμενα γραφτήκαν από άλλους, δεν ξέρω. Έτσι, δεν ξέρω και δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Δεν με ενδιαφέρει. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το γιατί. Το γιατί κέρδισε το Ισλάμ. Γιατί καταφέρει να κερδίσει. Έτσι. Και θα μπορούσε φυσικά αυτό να έχει γίνει και σαν ξεχωριστή εκπομπή. Αλλά δεν χρειάζεται. Ακούστε τι λέει ο Χουφ. Πράγματι, λέει, αναφέρεται ότι ο Μωάμεθ χρησιμοποιεί όλα τα αρώματα της Μέσης και της Άπο Ανατολής για να περιβάλλεται από ευχάριστες μυρωδιές. Αυτή η αδυναμία του, λέει, ανταποκρίνεται στην απέχθεια απέναντι στις κακές μυρωδιές, στις οποίες φυσικά συγκαταλέγονται το σκόρδο και το κρεμμύδι. Όποιος μυρίζει σκόρδο και κρεμμύδι προκαλεί την απαρέσκεια του. Και έχω σημειώσει από κάτω προφήτης και της απόλαυσης. Το καταλαβαίνετε αυτό? Προφήτης και της απόλαυσης. Ανδρέα. Για τον φίλο τον Ανδρέα που ρώτησε αυτό το πράγμα. Προφήτης και της απόλαυσης. Εντάξει. Αυτή είναι η γνώμη μου. Έτσι καταφέρει το Ισλάμ να κερδίσει. Είχε μήνυμα ελπίδας, είχε μήνυμα ζωής. Ζωής επίγειας. Όχι γίνε μοναχός και εξαφανίσου, πάρ' τον μπούλο, πήγαινε σε ένα βουνό, γιατί αν δεν γίνεις μοναχός θα πας στην κόλαση. Το καταλαβαίνετε ότι αυτή η φιλοσοφία ήταν επικίνδυνη για το Βυζάντιο. Την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ήταν επικίνδυνη. Το καταλαβαίνετε ότι ήταν μονόδρομος να πέσει αυτό το μόρφωμα. Το καταλαβαίνετε, ναι ή όχι? Ανδρέα, ήταν επικίνδυνο το να μισείς τη ζωή. Ο χριστιανισμός είχε φτάσει στο σημείο να μισεί τη γυναίκα, να μισεί τη ζωή, να μισεί τη γονιμότητα, να μισεί τις μέες, να μισεί τα φάρμακα, να μισεί τον έρωτα, να μισεί την ερωτική πράξη. Στο Κοράνι ή τουλάχιστον στη βιογραφία του Μωάμεθ που προκύπτει και από το Κοράνι αλλά και από άλλα εδάφια, φαίνεται ότι ο Μωάμεθ έχει το πάνω χέρι. Παιδιά, για μένα είναι αυτό που λένε και οι Αμερικανοί crystal clear, Ανδρέα, Γεωργία.
και Γεωργία. Γράφει η Γεωργία, το Κοράνι περιέχει αρκετά χωρία που αναφέρονται σε φύση, σύμπαν, δημιουργία, εμβρική ανάπτυξη, βροχή, βουνά, θάλασσα, φυσικά φαινόμενα κι άλλα είναι Γεωργία. Γιατί ο Μωάμεθ έχει πει κι άλλα. Και μάλιστα, όπως ακριβώς υπάρχουν υποτίθεται παραβολές για τον Ιησού, λέω υποτίθεται γιατί είναι φανταστικό πρόσωπο, έτσι ακριβώς και ο Μωάμεθ έχει πει πάρα πολλές παραβολές και έχει προσπαθήσει με ιστορίες τύπου χίλιες και μια νύχτες να δώσει μυαλά στους Βεδουίνους, στους νομάδες και στους γηγενείς Άραβες της Χερσονήσου κάτω του κόλπου του Αντέν και της Ιεμένης και το καθεξής. Ωραία. Άρα δεν είναι να απορεί κανείς. Δηλαδή αυτό θα μπορούσαμε να κάνουμε, Αντρέα, μία ολόκληρη εκπομπή θα μπορούσαμε να κάνουμε. Γιατί επικράτησε το Ισλάμ, έτσι. Θα τα πούμε σε επόμενη εκπομπή. Απλά η σημερινή είναι, ας το πούμε έτσι, το προήμιο. Θα μπορούσα δηλαδή άνετα αυτά που είπα σήμερα να τα ξαναπαρουσιάσω μαζί με εσάς, με τον Ανδρέα, τον Χρήστο, τον Αντώνη, τη Γεωργία, όλους τους φίλους του καναλιού. Έτσι. Θα μπορούσα να τα παρουσιάσω σε επόμενη εκπομπή και να τα δούμε όλοι μαζί. Βέβαια, αυτό που γράφει ο Χρήστος, η απέχθεια του Μωάμεθ προς την απλησιά και τη βρώμα ήταν η καθιέρωση του πλησίματος πριν την προσευχή. Και μάλιστα, να ξέρετε, και αυτό είναι εβραϊκό. Και αυτό είναι εβραϊκό. Λες και οι Εβραίοι... Οι Εβραίοι τι κάνουν, όπου πηγαίναν δηλαδή κάνανε ανθρώπους στους ανθρώπους. Όχι. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Ίσως και ναι, ίσως και όχι. Χρήστο, αστείευομαι. Αλλά να ξέρετε ότι οι Εβραίοι και σήμερα ακόμα πολλές φορές το κάνουν. Όταν γιορτάζουν το ιερό τους Σαμπάτ, το Χαμπάτ, έτσι, το κάνουν ακόμα. Οι Εβραίοι. Οι Εβραίοι, έτσι, αυτοί που είναι πιο τέτοιοι, πιο φανατικοί. Στα Χαντίθ γίνονται, λέει ο Χριστάρας, οι πιο πολλές αναφορές. Ακριβώς. Εντάξει. Οπότε αρχίζουμε και μαθαίνουμε σιγά σιγά και το Ισλάμ και το Κοράνι και τους μουσουλμάνους και την πίστη τους και θα αρχίσουμε να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα για τους Άραβες. Μάλιστα αυτή την εποχή διαβάζω το βιβλίο του Βασίλη Κατσούρη, η τριλογία των Χαλιφάτων. Είναι ένα βιβλίο τόσο. Ένα βιβλίο 600 σελίδες. Δεν ξέρω πότε θα το τελειώσω. Δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Γιατί με ενδιέφερε πάρα πολύ το να μάθω, Αντώνη, όλη την ιστορία. Την πραγματική ιστορία, έτσι. Γιατί αλλιώς θέλει να τα παρουσιάσει όλα η Δύση, αλλιώς οι Άραβες και αλλιώς π.χ. ένας Έλληνας, ο Βασίλης ο Κατσούρης, ο οποίος π.χ. είναι στη μέση ακριβώς και πιστεύω τα βλέπουμε εμείς οι Έλληνες τα πράγματα λίγο πιο αντικειμενικά. Ούτε όπως οι φανατικοί Δυτικοί, ούτε όπως οι φανατικοί Άραβες, είμαστε κάπου στη μέση. Εντάξει. Οπότε χάρηκα που καθίσατε και είδατε σήμερα αυτή την εκπομπή. Ήταν η τέταρτη για το Ισλάμ και τον προφήτη Μωάμεθ. Φυσικά σας περιμένω και στις επόμενες εκπομπές. Να είστε όλοι καλά και αν έχετε τυχόν απορίες μου τις γράφετε από κάτω. Προφανώς και η πέμπτη εκπομπή, όπως σας προετοιμάζω από τώρα, θα έχει να κάνει με το ερώτημα γιατί, για το κούρεμα μου λέει ο Μαξιμίλιαν, ευχαριστώ πολύ, γιατί επικράτησε ο Μωάμεθ του Ιησού. Ο Ανδρέας ο Καζιάννης μου γράφει κρίμα που δεν κάθονται να ακούσουν τέτοιες πληροφορίες οι απλοί θνητοί Έλληνες. Ανδρέα, να κάνουμε, δεν πειράζει, όλα καλά. Θα τα πούμε στην επόμενη εκπομπή, Ανδρέα μου. Να είσαι καλά εσύ που τουλάχιστον τις παρακολουθείς, η Μαρίτσα, ο Αντώνης, οι Γεωργίες και γενικά όλοι οι φίλοι του καναλιού. Αυτά για σήμερα. Να είσαστε όλοι καλά. Καλό βράδυ, γεια σας.